Σας παρουσιάζουμε τα νέα συστήματα συναγερμού Olympia Protect των σειρών 9000 και 6000. Εδώ στην Olympia εργαστήκαμε σκληρά για να αναπτύξουμε μια αξιόπιστη λύση συναγερμού, η οποία δεν προσφέρει μόνο εξαιρετική ασφάλεια για το σπίτι σας, αλλά και προσιτή τιμή. Η εγκατάσταση του ασύρματου συστήματος πραγματοποιείται γρήγορα και δεν απαιτεί ειδικές γνώσεις. Η μονάδα βάσης μπορεί για παράδειγμα να τοποθετηθεί σε ένα τοίχος στο διαμέρισμά σας και έπειτα να ενεργοποιηθεί μέσω του παρεχόμενου στη συσκευασία τηλεχειριστηρίου. Στη μονάδα βάσης μπορείτε να επιλέξετε ανάμεσα σε 6 λειτουργίες. Λειτουργία συναγερμού, αθόρυβη, στο σπίτι και μη ενεργός, καθώς και ανοιχτή ακρόαση και επιτήρηση χώρου. Οι αισθητήρες συναγερμού τοποθετούνται απλά και χωρίς καλώδια στα παράθυρα και τις πόρτες του σπιτιού σας. Στη μονάδα βάσης μπορείτε να συνδέσετε συνολικά 32 αισθητήρες. Σε περίπτωση ενεργοποίησης του συναγερμού, μια εξωτερική σιρήνα εκπέμπει οπτικό σήμα καθώς και ηχητικό σήμα έντασης 105 δεσιμπέλ. Ένα πρόσθετο χαρακτηριστικό είναι οι προαιρετικά διαθέσιμοι ανιχνευτές καπνού, οι οποίοι είναι εξοπλισμένοι με τεχνολογία φωτοηλεκτρικών αισθητήρων και σε περίπτωση ανίχνευσης καπνού στο καθιστικό, στο υπνοδωμάτιο ή στο χώρο του καυστήρα εκπέμπουν ηχητικό σήμα συναγερμού έως 85 δεσιμπέλ. Οι νέες κάμερες IP συνδέονται ασύρματα με το διαδίκτυο, επιτρέποντας έτσι και την οπτική επιτήρηση του χώρου. Επιπλέον διατίθενται οι αισθητήρες κίνησης Olympia, οι οποίοι διαθέτουν μια πρακτική σφαιρική άρθρωση που επιτρέπει τον ευέλικτο και απλό προσανατολισμό τους. Στη συνέχεια μπορείτε να αποθηκεύσετε στη μνήμη και ένα μήνυμα συναγερμού, το οποίο θα ειδοποιεί επιλεγμένα εξωτερικά τηλέφωνα σε περίπτωση διάρρηξης. Ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του συστήματος είναι η δυνατότητα αντιστοίχησης ενός ξεχωριστού μηνύματος για κάθε επιμέρους αισθητήρα από αυτούς που έχετε εγκαταστήσει. Το κορυφαίο χαρακτηριστικό της σειράς Olympia Protect αποτελεί ενσωματωμένη μονάδα τηλεφωνικής κλήσης. Η σειρά Protect 6000 συνδέεται απλά στην πρίζα του δικτύου σταθερής τηλεφωνίας, ενώ η σειρά 9000 μπορεί να πραγματοποιεί κλήσεις με τη βοήθεια μιας κάρτας κινητής τηλεφωνίας SIM στη βασική της μονάδα, ανεξάρτητα από την ύπαρξη μιας γραμμής σταθερής τηλεφωνίας. Στη μονάδα βάσης μπορείτε να αποθηκεύσετε έως και 10 αριθμούς. Εάν ο πρώτος αριθμός δεν είναι διαθέσιμος, το σύστημα θα καλέσει αυτόματα τον επόμενο αριθμό. Ένα παράδειγμα. Το ειδικό τηλεχειριστήριο με το πλήκτρο έκτακτης ανάγκης, κουμπί πανικού, σας επιτρέπει να ενεργοποιήσετε το συναγερμό. Ο αποδέκτης της κλήσης έκτακτης ανάγκης θα λάβει μια τηλεφωνική κλήση, η οποία του επιτρέπει, με τη βοήθεια του ενσωματωμένου στη μονάδα βάσης μικροφόνου και ηχείου, να μιλάει και να ακούει το άτομο που ενεργοποίησε την έκτακτη κλήση. Επίσης, η κάμερα IP μεταδίδει ζωντανή εικόνα στο smartphone κινητό σας για να έχετε και οπτική αντίληψη της κατάστασης. Όταν φεύγετε από το σπίτι, οπλίστε το σύστημα συναγερμού σας ως συνήθως, με το πάτημα ενός κουμπιού του τηλεχειριστηρίου ή απευθείας στη μονάδα βάσης. Μετά από μερικά δευτερόλεπτα, το σύστημα έχει τεθεί σε λειτουργία. Alarmanlage scharf gestellt. Στην περίπτωση διάρρηξης, οι αισθητήρες ενημερώνουν τη βασική μονάδα, ενώ με μια χρονική καθυστέρηση ενεργοποιείται ένα ηχητικό σήμα συναγερμού. Και σε αυτή την περίπτωση, η μονάδα βάσης θα επικοινωνήσει μαζί σας τηλεφωνικά και θα ακούσετε ένα από τα προεπιλεγμένα μηνύματα συναγερμού. Επιπροσθέτως, η κάμερα IP αποθηκεύει το συμβάν στην κάρτα μνήμης SD και σας επιτρέπει να ελέγξετε το καταγεγραμμένο υλικό. Επίσης, η Olympia διαθέτει ως εξοπλισμό έναν αισθητήρα νερού, έναν αισθητήρα θράψης που ανιχνεύει τις δονήσεις και ένα σύγχρονο και εύχριστο τηλεχειριστήριο. Όλα τα συστήματα συναγερμού δοκιμάστηκαν λεπτομερώς στο περιοδικό δοκιμών ETM και αξιολογήθηκαν με τις βαθμολογίες καλά και πολύ καλά. Μην αφήνετε τίποτα στην τύχη. Ασφαλίστε το σπίτι σας με τα νέα συστήματα συναγερμού Olympia Protect.